Και είμαστε έτοιμοι. Κάντε όλες τις σκανταλιές μαζί. Ναι. Το ανακοινώνω επίσημα. Παιδιά, στο Instagram θα βάλουμε μια φωτογραφία που θα σας λέμε έναρξη Q&A και εκεί πέρα στα σχόλια από κάτω θα μπορείτε να μας γράψετε ό,τι ερώτηση θέλετε. Δείτε παιδιά μικρή και μεγάλη, το Mr. κανάλι. Γεια σας, εγώ είμαι η Άρτη. Εγώ η Ariadne. Και σήμερα παιδιά εμείς θα ανοίξουμε τα funny mail σας, τα mystery box από τα funny mail σας. Παιδιά, αν σας άρεσε το βιντεάκι μας σήμερα, πάμε να μαζέψουμε 20.000 like. Λοιπόν κορίτσια, γεμίσαμε mystery box. Μας έχετε στείλει φοβερά fan mail και έχουμε και άλλες 3 σακούλες με γράμματα. Όμως αυτά τα κουτιά είναι θεόρατα, είναι τεράστια και να φανταστείτε δεν τα έχουμε πάρει όλα. Πρέπει να ξαναπάμε στο ταχυδρομείο, μας δώσουν κι άλλα. ευχαριστούμε πολύ όμως. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους εσάς. Από το πιο μικρό γράμμα μέχρι το πιο μεγάλο κουτί τα λατρεύουμε όλα. Όμως υπάρχει μυστήριο με αυτά τα κουτιά. Και φυσικά με αυτό το fan mail, αυτά είναι mystery box για μας και θα κάνουμε ένα φοβερό βίντεο να δούμε τι μας στείλατε. Μπαμπάν, για να δούμε τι μας στείλανε, πάμε να τα ανοίξουμε. Πάμε κατευθείαν. Ποια θα αρχίσει? Εγώ. Εσύ, για να σου κάνω χώρο μπροστά. Να μπορέσεις να μας δείξεις. Κοιτάξτε πόσα πολλά. Λοιπόν, Ένα κουτάκι. πού να ξέρω. Έλα να σε βοηθήσω. Πρώτα απ' όλα ευχαριστούμε πολύ τον Μιχάλη από την Αγία Παρασκευή. Όντως, ναι. Ευχαριστούμε πολύ Μιχάλη μου. Πάρα πολύ. Και άλλο κουτάκι. Τι υπέροχο. Άρτε μου λέει σειρά σου. Ζωγραφίζει όμως πολύ ωραία. Θα είναι λάμπη. Κάτσε, πάντα είναι. Πάντα. Όλα πάντα. Πω μου αρέσουν πάρα πολύ τα πάντα. Ήθελα πάντα να πάρω ένα, αλλά δεν γίνεται. Ευχαριστούμε τον Μιχάλη που μας έστειλε. Μπράβο. Το γράμμα, το μικρό. Σας έχω φτιάξει και 2 βραχιολάκια και 2 χάρτες σαν κάρτες. Σαν δώρο. Η γατούλα για την Άρτεμι και γατούλα είναι. Και το άλλο για την Αριάδνη. Για να δούμε και τις κάρτες μας. Αυτό μάλλον θα το έχω. Ναι, αυτό το έχω εγώ. Εσύ με τα αστεράκι και εσύ με τη γατούλα. Αχ, Τι άλλα πράγματα είναι. Και ένα διακοσμό. Ξέρετε τι είναι? Είναι χρυσό κουμπί του YouTube. Είναι για το δέντρο. Μιχάλη, είναι φοβερό. Είναι το χρυσό κουμπί του YouTube και σε ευχαριστούμε. Τι αφορμή είναι αυτή? Αγαπητές Άρτεμι και Αριάδνη Σταρ, είμαι η Αντριάννα, άρα δεν είναι Μιχάλης. Τον μπαμπά σε έβαλε το όνομα του στο επώνυμο. Μπαμπά, ευχαριστούμε για τη βοήθεια. Και είμαι 7,5 χρονών. Έχω και ένα αδερφό που το λένε Μάνο και είναι 2,5 χρονών. Η Αντριάννα σας τα φτιάξει λοιπόν όλα αυτά. Με το Μάνο. Ναι. Σας βλέπω από το 2018. Στην αρχή δεν μου αρέσαν τα βίντεο σας. Αλλά μετά ήταν φοβερά. Μπράβο στους γονείς σας που σας βοήθησαν να φτάσετε μέχρι εδώ. Ευχαριστούμε Αντριάννα μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζω να φτάσετε στους 5.999.000 subscribers. Και σας αγαπώ πολύ. Επίσης μένω στην Αθήνα και θα ήθελα να γνωριστούμε από κοντά. Και μένει στην Αγία Παρασκευή. Όταν μεγαλώσω θα ήθελα και εγώ να γίνω YouTubers. Γεια σας! Και ένα πανέμορφο κύκνο εδώ μας έχει ζωγραφίσει. Ευχαριστούμε. Φοβερό το δώρο σου Αντριάννα μου. Είναι φοβερή η κατασκευή σου και θα τα φυλάξουμε όλα. Αριάδνη μου, η σειρά σου. Τα έφερα όλα μπροστά σου και πες μου ποιο θα ανοίξει εσύ. Θα ανοίξω το πίσω με τη Σαντόρο. Για δείξει τη μαμά, είναι φοβερά αυτοκόλλητα. Σαντόρο, εδώ έχουμε αυτοκόλλητα. Wow. Από ποιον? Κάτω. Από την Καλαμάτα. Από την... Δεν γράφει βασικά. Από τη Φωτεινή. Από τη Φωτεινή, ναι. Αλλά μπορεί να είναι και το όνομα της μαμάς. Για ανοίξει το φάκελο να δούμε. Πολλά πράγματα. Είναι χειροποίητο. Και μέσα έχει μία Σαντόρο. Ωραία. Και γίνεται το δυο. Γίνεται και... Δεν μπορώ. Είναι πολύ γλυκούλικο. Αγαπητή Αριάδνη, εύχομαι να είσαι καλά και να μην κολλήσετε ποτέ κορονοϊό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και στο ίδιο. Επίσης, κάνω like σε κάθε καινούριο βίντεο και σε θαυμάζω πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ σε θαυμάζω.
Και θα ήθελα κάποια φορά να συναντηθούμε. Φυσικά και θα συναντηθούμε. Θα συναντηθούμε σίγουρα γιατί η Καλαμάτα είναι πανέμορφη και πρέπει να πάμε. Ωραία. Με αγάπη, η θαυμάστριά σου Φωτεινή. Οι φίλοι μας. Είναι φανταστικό και εδώ γράφει Αριάδνη με κάποια αυτοκόλλητα. Τι άλλο έχει μέσα? Είχε μέσα και αυτή τη Σαντόρο κάρτα. Μάλλον θα είναι για μένα γιατί βρήκα μέσα. Και είναι αγαπημένη μου κάρτα Σαντόρο γι' αυτό. Και άλλο αρκουδάκι. Και κοιτάξτε ένα πουρελάκι ωραίο. Φοβερή δουλειά έχει κάνει η Φωτεινή. Ναι. Μ' αρέσουν τα αρκουδάκια. Τι άλλη Σαντόρο. Παιδιά! Τέλειο. Αγαπητή Άρτεμη, εύχομαι να είσαι καλά και να μην κολλήσεις ποτέ κορονοϊό. Ευχαριστώ. Επίσης, κάνω like σε κάθε καινούριο βίντεο και σας θαυμάζω πολύ. Και θα ήθελα κάποια φορά να συναντηθούμε. Με αγάπη, η θαυμάστρια Φωτεινή. Ευχαριστούμε πολύ, Φωτεινούλα μου. Τι άλλο κρύβει μέσα, φάκελος όμως? Έχει κι άλλο φάκελο μέσα, αλλά τώρα έχει κάτι άλλο. Θα τα διαβάσω εγώ. Αγαπητές Αριάδνη... δείξτε. Άρτεμι! Αριάδνη Unicorn κορίτσι. Μου αρέσουν αυτά τα αυτοκόλλητα, είναι φοβερά αυτοκόλλητα. Αγαπητές Αριάδνη και Άρτεμι, είναι η δεύτερη φορά που σας γράφω γράμμα, γιατί έχω πάρα πολλά πράγματα να σας πω που ξέχασα να τα πω στο πρώτο γράμμα. Αχ, κουκλά μου. Και μένουμε στο σπίτι. Φοβερό κι αυτό. Μου αρέσουν πολύ τα βίντεο με το τηλεπάθεια challenge, είναι πολύ διασκεδαστικά. Επίσης θέλω να σας πω ότι και εμένα η μαμά μου είναι από τη Ρωσία και τη λένε Λίλια. Επίσης ξέρω να μιλάω και ρώσικα και παρακολουθώ πολλά ρώσικα κανάλια. Επιτά θέλω να σας πω ότι τα βραχιόλια τα φτιάχνω μόνη μου και ελπίζω να σας αρέσουν. Όταν μεγαλώσω θέλω να σπουδάσω αργυροξεχοεία. Με αγάπη οι φίλοι μας Φωτεινή. Όχι θαυμαστριά μας, οι φίλοι μας. Κοίταξε όνειρα και στόχους που έχει Φωτεινή, φοβερό. Τι είναι αυτό, συγγνώμη. Αργυροξεχοεία είναι αυτοί που φτιάχνουν τα υπέροχα κοσμήματα με το χρυσό. Για να δούμε όμως τι έχει στείλει ακόμα. Έχει κι άλλο φάκελο μέσα. Εδώ θα είναι τα αυτοκόλλητα και τα πράγματα. Βραχιόλια! Η Φωτεινή τα φτιάχνει όλα για αυτά. τον μπαμπά σας που πάρε εδώ. Αριάδνη Σταρ. Για την μαμά σας. Εμένα για... Είναι τόσο υπέροχα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και δεν είναι μόνο, είναι και τα σκουλαρίκια, παιδιά. Εγώ έχω και τα σκουλαρίκια. Αλήθεια. Μαμά, είσαι πολύ τυχερή από όλους, αλλά εγώ λατρεύω αυτό που μου έχει φτιάξει. Μαύρο σίγουρα. Κοίτα λίγο τα σκουλαρίκια. Κοίτα και εμένα, μαύρο χρυσό, πολύ Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα δωράκια. Ευχαριστούμε, καρδιά μου, δεν είναι ανάγκη, είναι όμως όλα υπέροχα. Να ανοίξω κι εγώ ένα φάκελο. Φυσικά ανοίξε και εσύ, μπαμπά. Εγώ θέλω να πάρω αυτόν. Από την πρώτη στιγμή που τον έβγαλα στα χέρια μου, θέλω να δω. Πολύ μικρό. Πολύ μικρό. Τόσο είναι. Μου αρέσει να δει. Όμως έχει μια τρελή ζωγραφιά που μου αρέσει πάρα πολύ. Από τη μία πλευρά και δύο αρκουδάκια από την άλλη. Ζωγραφίζει τέλεια. Ναι, είναι φοβερός. Επίσης, είχε πολλά πράγματα μέσα. Μπάρμπι. Μία Μπάρμπι. Ένα σκουίσι. Κουνελάκι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Άρτεμι. Και ένα άλλο σκουίσι. Άρτεμι. Lord Surprise. Κάτσε. Lord Surprise. Κάτσε, άνοιξε το λίγο. Παιδιά, είναι και Lord Surprise μέσα. Παιδιά, είναι Lord Surprise. Είναι Lord Surprise. Είναι αυθεντικό Lord Surprise εκεί μέσα. Έχει και εδώ ένα για την Αριάδνη. Lord Surprise. Μαμά, να δούμε τι είναι το Lord Surprise. Θέλω να το δω πολύ. Αριάδνη, και αυτό είναι για σένα. Wow. Και αυτό είναι για την Άρτεμι. Χρειάζεται καθόλου, παιδιά, τόσο δώρα. Δεν χρειάζεται. Να χαλάτε τόσα λεφτά δεν χρειάζεται καθόλου. Ναι. Το γράμμα αυτό και τα δωράκια σας έστειλε η Ιφηγένεια. Και έχει στείλει αυτό εδώ το φάκελο και το έχω διαβάσει το γράμμα. Αγαπητές Αριάδνη και Άρτεμι Σταρ, με λένε Ιφηγένεια και είμαι 12 χρονών. Πάω έκτη δημοτικού και ζω στην Αθήνα, Πειραιά. Θα ήθελα μια μέρα να συναντηθούμε από κοντά. Επίσης έχω και εγώ ένα ζωάκι που είναι ινδικό χειρίδιο και το λένε Φλουρί. Φλουρί. Επίσης ξέρω 2-3 λέξεις στα ρώσικα. Μαζί με την αδερφή μου Μαρία τον εκπαιδεύουμε. Τα αγαπημένα μου βίντεο είναι τα slime και τα αγοράζω και το αγοράζω ό,τι μπορώ να κουβαλήσω. Λοιπόν, κάποιες ερωτήσεις τώρα με πολύ αγάπη.
Έχετε μεσαίο όνομα? Όχι. Τι είναι? Σας αρέσουν οι γάτες? Ναι! Είμαι πιο πολύ σκυλή τύπος, δηλαδή μου αρέσει πιο πολύ το σκυλί από τη γάτα, αλλά δεν μπορώ να πω ότι τη συχαίνουμε κιόλας. Ωραία. Σας αρέσει να τρώτε μπρόκολο? Όχι. Είναι υγιεινό πάντως. Ούτε εμένα μου αρέσει. Την Ευγένεια αρέσει όμως, το λατρεύει και κάνει πάρα πολύ καλά. Και εδώ έχουμε... Μπράβο. Μπράβο, Ευγένεια. Μπράβο, κορίτσια, βλέπετε. Έτσι. Τρώνε και τα κορίτσια, αλλά ωραία. Με το ζόρι. Ναι. Ιδέα για βίντεο. Λοιπόν, Ευγένεια, αυτή είναι η ιδέα για βίντεο, παρόλο που θες να διαβάσουμε. Δεν θα τη διαβάσουμε, θα τη μελετήσουμε. Μήπως κάνουμε αυτό το βίντεο και θα πούμε το όνομά σου. Θα το βαφτίσουμε το βίντεο που μας πρότεινε η Ευγένεια. Αλλά θέλουμε πιο πολύ χρόνο γι' αυτό. Και πάμε στο επόμενο. Ποιος θα ανοίξει το επόμενο? Εσύ. Η Άρτεμι. Σειρά σου. Να ανοίξω, να δω ποιο. Να ανοίξω αυτό. Μεγάλο όλα είναι. Μεγάλο, έλα σου βοηθήσω. Πάρα πολύ μεγάλο. Και είναι από τη Θεοφανία, από τη Νέα Σμύρνη. Πόσα πράγματα. Αριάννη Στάρ. Για μένα. Εμένα είναι του μου. 2000. Όχι, αυτό είναι εκεί πέρα για σένα. Αυτό είναι εκεί πέρα για σένα. Αυτό είναι για και τους δυο μας. Τι είναι αυτό? Σου γράφει, ανοίξε το καλέ. Βάζει και γόμα. Έχω κάτι μέσα. Unicorn. Και ένα σπιτάκι. Άρτεμι. Αυτό είναι το καλύτερο δώρο για την Άρτεμι. 2 κοτοπουλάκια σοκολατένια. Εγώ τι έχω? Εμείς είμαστε τα 2 κοτοπουλάκια. Για να δούμε αυτό που γράφει 2020. Τσιβάβα ακόμα. 20. Περιμένετε. Σταρ, δικά της βραχιολάκια που μας τα έφτιαξε. Έλα Σταρ. Φοβερή ιδέα. Να το κολλήσουμε. Αρτεμούλες, τι έχεις εδώ μέσα? Ω, φοβερές γομίτσες, κύριε του στυλί. Γεια σας, με λένε Φανή και είμαι 7 ετών. Η τάξη μου είναι Β2 και μου αρέσουν πάρα πολύ τα βίντεό σας. Το πρώτο βίντεο που είδα στο κανάλι σας ήταν το Marshmallow Challenge. Από τότε έχω αρχίσει να σας βλέπω πολύ. Ελπίζω να σας αρέσουν τα πράγματα που σας έστειλα. Ήταν όλα φοβερά, τις γόμες είδες, τις λατρέψαμε. Αν και μένω στην Αθήνα, πιο συγκεκριμένα στη Νέα Σμύρνη, θα ήθελα να σας γνωρίσω από κοντά. Τα γενέθλιά μου είναι 1η Ιουνίου. Πού? Μας κάλεσε σε πάρτι, νομίζω. Και θέλω να σας κάνω μερικές ερωτήσεις. Ποιο είναι το αγαπημένο σας άθλημα? Εμένα είναι η κολύμβηση. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το ποδόσφαιρο, βόλεϊ και μπάσκετ. Κολυμβητήρι και μπάσκετ. Και κολυμβητήρι όμως πάρα πολύ. Λοιπόν, κορίτσια, να σας πω κάτι. Μας έχουν κάνει φοβερές ερωτήσεις και πιστεύω ότι πολύ σύντομα πρέπει να κάνουμε ένα καινούριο Q&A. Τι λέτε? Θα απαντήσετε σε όλες τις ερωτήσεις? Ναι, σίγουρα. Και... Στα αλήθεια. Ναι. Να γράψω και εγώ μερικές τότε. Και εγώ θα στείλω. Και εγώ θα στείλω να πάτε πιο πολύ. Την παπά ή τον παπά. Ωραία. Λοιπόν, το ανακοινώνω επίσημα. Παιδιά, στο Instagram θα βγάλουμε μια φωτογραφία που θα σας λέμε έναρξη Q&A. Και εκεί πέρα, στα σχόλια από κάτω θα μπορείτε να μας γράψετε ό,τι ερώτηση θέλετε. Δεν θα το έχεις κανονίσει από τότε. Δεν ξέρω, τώρα μου ήρθε η ιδέα. Οπότε σας παρακαλώ πολύ, παιδιά. Μου το είχε πει και ένας φίλος, ο Βασίλης, ότι θέλει Q&A. Οπότε τώρα έδεσε το γλυκό με όλα αυτά. Και μόλις βγάλουμε τη φωτογραφία, στη φωτογραφία αυτή στο Instagram από κάτω, όλοι οι followers μας μπορούν να κάνουν ό,τι ερώτηση θέλουν. Ναι. Συνεχίζουμε. And the most interesting questions we will ask. Τις πιο ενδιαφέρουσες ερωτήσεις θα τις απαντήσουμε. Πάμε να συνεχίσουμε. Ναι. Oh. Επειδή είναι δικιά μου σειρά, νομίζω. Κοντβορεί εδώ. Είναι από την Ειρήνη και είναι από την Πετρούπολη. Πολύ Αθήνα σήμερα. Αδέλφια. Έχετε τις ίδιες παιδικές μνήμεις. Σωστά. Κάντε όλες τις σκανταλιές μαζί. Ναι. Ο πρώτος άνθρωπος που Παίρνετε τηλέφωνο σε κάθε δυσκολία. Όταν θα πάρετε τηλέφωνο. ναι. Είναι η πρώτη και παντοτινή σας κολλητή. Ναι. Πολύ ωραίο μήνυμα και ισχύει για τα αδέρφια. Κυρίως τις σκανδαλιές τις κάνουν μαζί. Ποιος μας έγραψε, θα μας πείτε? Είπα, η Ειρήνη από την Πετρούπολη. Α, σωστά. Αυτό αυτή το έκανε. Ναι. Εγώ θα το διαβάσω. Εγώ. Εντάξει. Κοίτα, φοβερή τεχνοτροπία. Έχεις δίκιο, Αρτεμή.
Αγαπητές Αριάδνη και Άρτεμη, ονομάζομαι Ειρήνη και είμαι 11 ετών. Σας βλέπω από τότε που πρωτομπήκα στο δημοτικό. Με εντυπωσίασε η χαρά σας και η αγάπη που δείχνετε η μία στην άλλη, αλλά και στους γονείς σας. Είστε πανέμορφες και πολύ καλά κορίτσια. Όταν περάσει ο ιός, μπορείτε να κάνετε μία εκδρομή στα λουτρά της ωραίας Ελένης? Σίγουρα, φυσικά. Παρεμπιπτόντως πάμε συχνά. Εκεί είναι και το εξοχικό μου. Σε αντίθεση με τα ιαματικά λουτρά των Σερών, εκεί είναι παγωμένο το νερό. Εκεί, σύμφωνα με το μύθο, έπαιρνε το μπάνιο της η ωραία Ελένη. Και άμα μπεις μέσα στην πηγή και βουτήξεις στο κεφάλι σου, θα είσαι όμορφος σαν την ωραία Ελένη. Εκεί έκανα μπάνια, κουκλά μου, εκεί. Τι λέτε? Και έγινες όμορφος. Αν πάτε να περάσετε από την παραλία Αλμυρή που έχει βότσαλα όμως, αν δεν θέλετε. Αν πάτε να περάσετε από την παραλία Αλμυρή που έχει βότσαλα όμως. Αν δεν θέλετε βότσαλα, μπορείτε να πάτε στη Μάμας που είναι ρηχή με άμμο μέσα και έξω. Σας αγαπώ πάρα πολύ. Με εκτίμηση Ειρήνη. Η Ειρήνη έχει κάνει φοβερά γράμματα πρώτα απ' όλα. Έχει κάνει φοβερή τεχνοτροπία στο φάκελο και λατρεύω το γράμμα της. Γι' αυτό ήθελα πολύ να το διαβάσω. Παιδιά, υπάρχει κάτι πολύ βαρύ εκεί πέρα, γι' αυτό τώρα θα το ανοίξουμε. Α, κοιτάξτε. Άρτεμις Αριάδνης. Καρκέλι, αυτό. Και όχι, θα σου πω κάτι, κοιτάξτε. Έτσι σας φαντάζομαι σε 7 χρόνια από τώρα. Αυτό, κορίτσι μου, θα το κρατήσω εγώ με τη μαμά. Θα το βάλουμε στο ψυγείο μας. Πόσο ωραία ζωγραφίζει. Για κάτσε. Ειλικρινά θα το κρατήσουμε και θα το βάλουμε στο ψυγείο στο σπίτι μας. Είναι φοβερό. Και εγώ έτσι ελπίζω ότι θα είναι τα κορίτσια μας 7 χρόνια από τώρα. Ζωγραφίζεις τέλεια. Ζωγραφίζει τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η σειρά είναι του μπαμπά. Αυτό. Ωραία. Τρόμαξα. Τέτοια πακέτα. Είναι από την Άννα από Θεσσαλονίκη. Από Θεσσαλονίκη. Η αγαπημένη μας περιοχή στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο. Μην πω. Και φυσικά ο φάκελος δεν θα μπορούσε να έχει κάτι άλλο εκτός από φλαμίγκο, unicorn, φλαμίγκο, ανανάδες και magic potion. Είναι από την Άννα, από την Καλαμαριά. Και η Άννα είναι φοβερή. Πρώτα απ' όλα στέλνει ένα βραχιολάκι για σένα, Αρτεμούλα, και ένα βραχιολάκι για την Αριαδνούλα μου. Ευχαριστούμε. Επίσης, σας στέλνει κάρτες σαν τόρο που τις λατρεύουμε. Φοβερές. Σελιδοδείκτης Αριάδνη. Σελιδοδείκτης Άρτεμη. Τα βγάζω ένα-ένα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Άρτεμι Σταρ, το πάντα. Και φυσικά. Αριάδνη Σταρ. Αριάδνη Σταρ Φλαμίγκο. Και για τις δυο σας. Love. Κάποιοι ζωγραφίζουν τέλεια. Βασικά Ναι. όλοι ζωγραφίζουν τέλεια. Ένα cupcake για την Αρτεμούλα μας. Unicorn. Γράμμα υπερπαραγωγή, φοβερό. Αγαπητές Αριάδνη και Άρτεμι Σταρ, με λένε Άννα και είμαι 9 ετών. Πάω Τετάρτη Δημοτικού και είμαι από την Καλαμαριά Θεσσαλονίκης. Μου αρέσουν πάρα πολύ τα βιντεάκια σας, αλλά πιο πολύ μου αρέσουν τα challenge, τα ταξίδια και τα LOL. Είστε οι αγαπημένες μου YouTubers και είμαι η μεγαλύτερη θαυμάστριά σας. Έχω γραφτεί σε όλα τα κανάλια σας και να μην χάσω ούτε ένα βίντεο. Θα ήθελα πάρα πολύ να σας συναντήσω από κοντά και να γίνουμε φίλες. Ελπίζω να σας αρέσουν οι ζωγραφιές μου και τα δώρα που σας έφτιαξα. Είναι όλα υπέροχο, κουκλά μου. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι όλα τέλεια. Φανταστικά. Αρτεμούλα, συνεχίζουμε. Αγαπημένες αδερφούλες, συνεχίζουμε. Παχύ φαγγελοβίκες. Έλα σε βοηθήσω γιατί είχα ζηλοτέιπ. Από ποιο είναι? Μαζί το είπαμε. Είναι από την Ευστρατεία, από το Παράλιο Άστρος. Θυμάστε που είχαμε πάει, Παράλιο Άστρος? Αχ, τι ωραία που ήταν. Τι ωραία περιοχή. Εκεί που είχαμε δει την Άννα και τον Μάνο και την Αναστασία και τον Άγγελο. Φίλος μας όταν πήγαμε, δεν Φίλοι θυμάστε την μας. παραλία? Ήταν τέλεια. Το εξωτερικό τους. Πιστεύω το unicorn για μένα και αυτό είναι για σένα. Unicorn. Πολύ όμορφο. Μυρίζει. Νομίζω. Μαμά μύρισε. Το κρατάω, το κρατάω. Εγώ το έχω. Εγώ μέσα, αδερφέ. Εγώ το. Για να ανοίξω και εγώ το τέιπ εδώ. Όχι, σαν τώρα κάρτες. Αυτό κόλλητα. Ναι. Αυτό κόλλητα σαν τόρο. Και εδώ πέφτει. Να το κάνετε, παιδιά. Θα νιώσετε ανακούφιση. Για μένα.
Φυσικά θα βλέπω unicorn. Αριάδνη, ναι. Unicorn. Και μία μικρή αφίσα Αριάδνη Star, Artemis Star. Θέλω να γίνουμε φίλες. Φυσικά και θα γίνουμε φίλες. Φοβερό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το γραμματάκι όμως που είναι? Εδώ. Αριάδνη Star, Artemis Star. Είστε οι καλύτεροι YouTubers. Αχ, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ετοιμάζω εγώ το γραμματάκι που είναι με LOL Surprise αυτοκόλλητα απ' έξω. Να θέλω να το κάνω λίγο αυτό. Τι ωραίο είναι αυτό. Αυτό είναι το αγαπημένο μας. Αγαπητές Αριάδνη και Artemis Stars, με λένε Ευστρατεία και μένω στο παράλιο άστρο της Ευστρατείας. Είμαι 8 χρονών, δηλαδή ανάμεσα στην ηλικία σας και πάω γάμα δημοτικού. Οι ιδέες για τα βίντεό σας είναι φοβερές. Εγώ σε όλα τα βίντεό σας γέλαγα πολύ με τα αστεία σας. Τα αγαπημένα μου βίντεο είναι τα ταξίδια που πηγαίνετε και τα challenge που κάνετε. Εμάς. Εύχομαι να συνεχίσετε αυτό που κάνετε για πολλά χρόνια ακόμα. Κι εγώ. Επίσης θα ήθελα αν μπορούσατε να συναντιόμασταν από κοντά και να μου απαντούσατε σε αυτό το γράμμα. Σου απαντάμε λοιπόν. Παράλιο άστρος περάσαμε τέλεια την τελευταία φορά που πήγαμε, οπότε πρέπει να το βάλουμε στο πρόγραμμά μας και να έρθουμε. Βρήκα αυτό. Θα μας φας τη σειρά. Και είναι... Μαριάνθη. Η Μαριάνθη από τυχείο μας το έστειλε. Συγγνώμη πάρα πολύ. Ωραία. Συγγνώμη. Καλά. Χαλβαδόπουλη. Η Μαριάνθη είναι από τυχείο και μας έχει στείλει 2 χαλβαδόπιτες. Τι είναι αυτό? Είναι πεντανόστιμο γλυκό της Χίου με λαχταριστά καβουρισμένα φιστίκια. Που θα κάνω διαφήμιση στα γλυκά της Χίου. είναι ό,τι πιο νόστιμο υπάρχει ποτέ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Μαριάνθη. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Αρτεμούλα εγώ. Αρτεμούλα. Πολύ όμορφη ζωγραφιά. Είμαι η Αρτεμούλα και είμαι πιο γλυκούλα. Αριάδνη, εγώ. Πολύ μου άρεσαν. Ευχαριστούμε πάρα όπως πολύ. πάντα πήρα το γράμμα. Το γράμμα λοιπόν έχει και αυτά τα πανέμορφα σχέδια και τώρα το διαβάζω. Γεια σας κορίτσια, τι κάνετε? Καλά είμαστε. Όχι, εγώ δεν είμαι κορίτσια όμως. Καλή απαντήστε εσείς. Καλά είμαστε. Εμένα με λένε Μαριάνθη και είμαι 12 ετών. Μένω στην όμορφη Χίο, στην πανέμορφη Χίο. Είστε οι καλύτερες YouTubers. Κάνετε τέλεια βιντεάκια και είστε πολύ γλυκούλες και χαριτωμένες. Ευχαριστούμε. Ελπίζω όταν τελειώσει όλο αυτό με τον ιό, θα ήθελα πολύ να έρθετε στη Χίο να γνωριστούμε από κοντά. Φυσικά. Θα χαρώ πάρα πολύ να με βάλετε στο βιντεάκι σας. Φυσικά θα σε βάλουμε. Σας έχουμε. Αριάδνη, Άρτεμη, Μαριάνθη, σας αγαπώ πολύ. Φοβερή ζωγραφιά και συνεχίζουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Μαριάνθη μου. Και πάλι. Και η σειρά του μπαμπά. Η σειρά του μπαμπά αυτό το φάκελο έχω δει και έχω κολλήσει. Γιατί ήρθε και μελιτά courier. Από Μαρία Θεσσαλονίκη. Ευτυχώς γιατί είχε έξω το όνομα του μπαμπά. Είχε αντρικό όνομα. Η Μαρία λοιπόν από Θεσσαλονίκη μας έχει στείλει πραγματάκια. Πρώτα απ' όλα για τα κορίτσια μου 2 κοκαλάκια. Μπάρμπι και λουλουδάκια. Τέλεια. Okay. Βάλτε τον παπά όλα. Εδώ είναι τα χαρτάκια. Και το γραμματάκι θα το κρατήσω για να το διαβάσω στο τέλος. Βραχιόλι. Wow. Βραχιόλι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Πανέμορφο. Και Αριάδνη. της Άρτεμις ήταν εγώ. Άρτεμι πήρες εσύ το λάμα αυτή τη φορά. Unicorn. Αγαπημένες Άρτεμις Star και Αριάδνη Star. Είμαι η Μαρία και μένω στη Θεσσαλονίκη και πάω Δευτέρα Δημοτικού. Θα ήθελα να γίνουμε φίλες, αν θέλετε, και να βρεθούμε. Αν θέλετε να έρθετε σπίτι μου μετά από τον κορονοϊό, αυτή είναι η διεύθυνση. Και το κουδούνι γράφει έτσι. Μια ωραία καρδούλα. Πολύ ωραία. Πολύ ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Είναι φοβερή πρόσκληση σου, καρδιά μου. Όταν ανέβουμε στη Θεσσαλονίκη θα το έχουμε στα υπόψη. Μήπως περάσουμε. Το γράμμα αυτό είναι από τη Φέη. Το βρήκαμε κανονικά. Εγώ πήρα το δικό μου. Αυτό ο φάκελος είναι από τη Φέη. Wow.
Και επειδή ξέρει, αυτό το γράμμα είναι επειδή ξέρει ότι σε λίγο καιρό έχει γενέθλια η Άρτεμη. Για να δούμε τι έχει μέσα. Ναι, σίγουρα. Για τις πιο καλές YouTubers. Α, είμαι και εδώ. Και εγώ. Είμαστε στο smoothie challenge που ήμουν. Όσο μου θυμάμαι εμένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ωραία, για να ανοίξουμε και εμείς. Ευχαριστούμε. Αυτό θα το... Άρτεμη, το μαγικό σου ραβδί. Αριάδνη και το δικό σου μαγικό ραβδί. Σίκη και Μπλουμ. Μπαμπά, πίπου. Τι και την Μπλουμ. Τι για τον μπαμπά, μηχανή. Ας στείλεις τον μπαμπά. Του κάρτι μου λιβιάουσα. Μ' αρέσει πολύ. Κοίτα. Κάποια κουκαλάκια. Για τη μαμά. Σαντόρο. Σαντόρο. Μυρίζουνε. Αριάννη, Άρτεμη. Κοίτα τι ωραία ιδέα. Το είδατε. Κοίτα μπαμπά. Φοβερό, Φέη, έχεις φοβερό ταλέντο. Μας έχεις κάνει φοβερά δωράκια. Άνοιξε τα όλα τα χαρτάκια. Αυτό δεν θα ανοίξει. Μπορούμε να κάνουμε slime challenge, αλλά χωρίς κάμερα. Παρακαλώ, γιατί δεν έχω κάνει ποτέ slime. Θα μπορούμε να κάνουμε ομάδες unicorn λάμα. Βίας σκύλος. Και θα διαλέξουμε ομάδες για slime. Αν μπορούμε να το κάνουμε αυτό στις 29 Πέμπτου, αν έχει φύγει ο κορονοϊός, όχι καρδιά μου, ναι. 29 Πέμπτου πρέπει να γιορτάσουμε τα γενέθλια του μπαμπάκα, έχω και εγώ γενέθλια. Όντως. Λυπάμαι, δεν γίνεται για αυτά 29 Πέμπτου. Για τον κύριο Αλέξανδρο. Για τον κύριο Αλέξανδρο. Τι ποιο? Να πάρω τι θέλω. Όχι. Τι λες? Για τον κύριο Αλέξανδρο η μοτοσυκλέτα, φοβερό δωράκι. Πάπα, είναι πάρα πολλά. Πάρα πολλά, πάρα πολλά. Πάρα πολλά πράγματα. Άνοιξε Άρτεμις αυτό εδώ. Άρτεμις, τώρα αυτό είναι το δικό σου. Βάου. Εγώ όλο το Ωραία. μεσημέρι έφτιαχνα αυτό. Αχ, αγάπη μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ ωραία. Πραγματάκια. Ευχαριστώ πολύ για αυτά. Αχ, Δεν μπορώ να κλάψω. Ένωσε τα γράμματα με τη σειρά και ένα λάμα. Πολύ ωραίες ιδέες, φοβερά παιχνιδάκια. Η Μέρη και η Ήριδα είναι από τον Κόπανο Νάο Σαϊμαθίας και είναι φοβερή περιοχή, δεν έχουμε πάει. Όχι. Έχω πάει μόνο εγώ, αλλά θα πάμε κάποια στιγμή. Για να δούμε τι μας στείλανε. Ναι, αυτά τα βραχιολάκια. Αυτά τα βραχιολάκια, ευχαριστώ. Είναι τα αγαπημένα μου. Τι άλλα είναι? Πολλά βραχιολάκια, πολλά κοκαλάκια. Αυτό για να δούμε ποιο είναι το δώρο. Είναι πάρα Θα πολλά. τα διαβάσω εγώ. Δείτε τα παιχνίδια αυτή. Αγαπητές Αριάδνη και Άρτεμη, με λένε Μέρη, είμαι 10 χρονών και πάω στην 4η Δημοτικού. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι σας λατρεύω και είστε καλύτερες YouTuber του κόσμου. Θα ήθελα να σας ρωτήσω αν μπορείτε να έρθετε στο σπίτι μου ή εγώ στο δικό σας. Μένω στην Άωσα και η διεύθυνσή μου είναι αυτή. Θα μου πείτε και στη δική σας, το τηλέφωνο μου είναι αυτό. Μπορείτε να μου πείτε και εσείς στο δικό σας. Το σπίτι μου δεν είναι τόσο μεγάλο, αλλά μπορούμε να χορέψουμε, να τραγουδήσουμε, να ζωγραφίσουμε και πολλά ακόμα. Όμως αυτό που θέλω πραγματικά είναι να έρθετε στο σπίτι σας. Σας παρακαλώ, αν μπορούμε, να βρεθούμε γρήγορα μετά την καραντίνα, γιατί δεν ξέρετε πόσο το περιμένω, από πότε το περιμένω. Θα μπορούσατε να μου στείλετε ένα μήνυμα όταν το πάρετε για να ξέρω ότι το λάβατε. Ελπίζω να μην σας τρέλανα, αλλά ήθελα να σας κάνω μερικές ερωτήσεις. Ποιο είναι το αγαπημένο σας χρώμα? Το μπλε, πράσινο και κίτρινο. Ένα είναι καλέ. Μαύρο. Έχω τρία. Το μπλε. Μαύρο. Ποια είναι η αγαπημένη σας ταινία? Τιτανικός. Ρωμαίος και Ηλιέθια. Ρωμαίος και Ηλιέθια. Και Pearl Harbor. Έχετε συλλογή με αυτοκόλλητα? Ναι. Είχαμε. Εγώ δεν έχω τώρα. Τώρα δεν τα μαζεύω. Είχα. Αυτό τα μάθεις όλα καλέ, συμπλήρωση. Πού τι έμαθες άλλο? Θα κολλήσεις στο εξώφυλλο από πάνω, διπλά. Φυσικά μπορούμε να σε κάνουμε φίλοι μας και θα παίξουμε και PlayStation, το Just Dance. Ιστερόγραφο. Στέλνω 2 βραχιολάκια γιατί τα έφτιαξα εγώ και είναι βραχιολάκια της φιλίας. Είναι της φιλίας. Πήρε όλη τη φιλία εδώ, η Αρτεμούλα μας. ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπαμπά, μαμά, έχουμε γράμμα για μας. Έχετε κάνει τα καλύτερα βίντεο του κόσμου. Είστε πολύ γλυκούλιδες όλοι μαζί. Να συνεχίσετε έτσι για πάντα. Μακάρι να συνεχίσουμε έτσι για πάντα. Έστειλα στη μαμά ένα βραχιόλι και στον μπαμπά
ένα αυτοκινητάκι. Ελπίζω να σας αρέσουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτό είναι το αυτοκινητάκι μου και είμαι πολύ περήφανος. Like. Και έχω μία μοτοσυκλέτα και ένα αυτοκινητάκι. Θα σου φύγει. Ωραία. Και γομίτσες αυτά τα είδατε? Είδαμε τις γομίτσες, θα τις ρίξουμε μετά, μην τις χάσουμε μόνο. Και αυτό εδώ τι είναι, αυτοκολλητάκια. Star. Ναι, αυτό θα το έχω εγώ. Αχ, τι ωραία. Πολύ όμορφο. Για όποιος κάνει την πρόκλησή μου θα δίνω ένα στεράκι. Λοιπόν, η ώρα του μπαμπά. Και διαλέγω από Θεσσαλονίκη. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Θεσσαλονίκη forever. Θεσσαλονίκη. Και σε αυτό το mystery box. Αυτό το πήρε η πρώτη. Και αυτό η δεύτερη. Αγαπητές Αριάδνη και Άρτεμις Σταρ, με λένε Φρίνη και έχω μια μεγάλη αδερφή που πάει πρώτη γυμνασίου. Και εγώ πάω τρίτη δημοτικού. Μου αρέσει να διαβάζω βιβλία σχετικά με τη μυθολογία. Και οι αγαπημένες μου ταινίες είναι τα ζόμπι και η επόμενη γενιά. Η επόμενη γενιά. Πολλά κοινά ενδιαφέροντα. Μυθολογία, ζόμπι. Πω. Σας βλέπω καθημερινά και θα ήθελα κάποια στιγμή να σας γνωρίσω και από κοντά. Αν και μένω στη Θεσσαλονίκη. Και εγώ θα ήθελα να μένω στη Θεσσαλονίκη. Κι εγώ. Σας στέλνω 2 ζωγραφιές και 2 μολύβια. Ένα για την κάθε μία. Θέλετε να γίνουμε φίλες? Φυσικά, Φρίνη μου. Κάτσε τώρα θα σπάσουν τα πόδια. Άμα δεν σκοτωθούν με τα μολύβια σου. Εντάξει, βάλτε. Λοιπόν, η πρώτη ζωγραφιά είναι η Lama Unicorn φυλάκι YouTube. Φυλάκι YouTube, κάτσε. Wow. Πολύ μ' άρεσε. Φυλάκι YouTube. Και η δεύτερη είναι Αριάδνη Άρτεμη Φρίνη. Στο λιβάδι. Φοβερό σχέδιο. Πολύ μ' άρεσε. Τα λατρεύω αυτά τα σχέδια. Και τις φυλάμε από τη Φρίνη μας για να πάμε στον επόμενο γύρο. Άρτεμις, διάλεξε. Άρτεμις, διαλέγεις. Σίγουρα. Είναι το αγαπημένο. Τι είναι το πιο μεγάλο πήρες, πιο αγαπημένο σου καλέ. Πες την αλήθεια. Έλα, Δεν σε το έχω βοηθήσω. ανοίξει καν για να ξέρω. Και είναι από τη Δανάη, από το νομό Ηλίας. Ψάρι Βάρδας. Πρέπει να είναι περιοχή. Και... Οπ. Ρώσικα. Ω. Για να προσπαθήσουμε. Είναι επέλα. Όχι. Δανάη. Ψάρι Βάρδας, νομό Ηλίας. Όχι, είναι κάτι, δεν είναι ρώσικα. Είναι ελληνικά. Ελληνικά είναι, αλλά η Άρτε μου λέει τα είδε ρώσικα. Γι' αυτό πρέπει να ανοίξουν τα σχολεία γρήγορα. Δείτε! Χαρούμενος. Κορίτσια, κοιτάξτε εδώ τι σας έχει. Κοιτάξτε τι σας έχει στείλει η Δανάη. Κοιτάξτε τι υπέροχα. Θα το φορέσω. Αχ, είναι πολύ ωραία. Είναι λίγο μικρούλικα. Μικροβούλη. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Είναι τέλεια όμως, πολύ όμορφα. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό είναι για την Αριάδνη. Αριάδνη, Wow. Iconic. Wow. γλυκούλα σε έκανε. Πολύ γλυκούλα, πολύ ροζ. Τα πούψη χάρτη γλίττερ. Τα πούψη Και η Αρτεμούλα μας. Oh. Τι όμορφες ζωγραφιές Πούψη είστε. σπάρκλι Μου αρέσουν. γλίττερ. Άνοιξε ένα. Αυτό μας έβαλε στο τραγούδι. Και διαβάζουμε το γράμμα. Αγαπημένες μου Αριάδνη και Άρτεμη, βλέπω όλα στα βίντεο και σας έχω κάνει και γραφή. Ελπίζω να είστε καλά και να μένουμε όλοι σπίτι. Έχω μια ιδέα για βίντεο. Να κάνετε μια μέρα τώρα με την καραντίνα. Μέσα σας έχω στείλει 2 ζωγραφιές και κάτι δωράκια που σας έφτιαξα. Τα είδαμε, είναι τέλεια, ευχαριστούμε πολύ. Ελπίζω να είστε καλά. Να μην ξεχάσω να συστηθώ. Είμαι η Δανάη. Είμαι 8 χρονών και μένω σε ένα χωριό που λέγεται Ψάρι. Αστερόγραφο. Έχω κι άλλα δωράκια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Δανάη μου, και για τα δωράκια σου και για το γράμμα σου. Είναι υπέροχο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και επόμενη είναι η Αριάδνη. Αυτό εδώ φυσικά. Ωραία. Γιατί ο μπαμπάς αυτό? Είναι από τη Γεωργία και είναι από τη Μάκρη. Νέα Μάκρη. Τι κάνει. Και για την Άρτεμις Σταρ. Unicorn σε λιβάδι. Ευχαριστώ. Φοβερό. Θα το δέσουμε καλά, είναι για να το δέσετε στο χέρι σας. Κοιτάξτε όμως τι ωραίες κάντρες.
Αυτό είναι της Αριάδνης και αυτό είναι της Άρτεμις. Αχ, τέλεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Άρτεμις και Αριάδνη, μήπως θα θέλετε να γίνουμε φίλες? Φυσικά. Ναι, Εγώ μένω στη Ραφίνα, με λένε Τζορτζίνα και είμαι 8,5 χρονών. Μακάρι να έρθετε στη Ραφίνα να παίξετε σπίτι μου όταν περάσουν όλα. Είστε αγαπημένες μου YouTubers. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Είναι φοβερό και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και για το δωράκι σου. Η σειρά σου, μπαμπά. Σειρά μου. Ναι, η σειρά σου. Αυτό μου αφήσατε ή εκείνο εκεί? Α, είναι ένα παιδιά. Δικό μου είναι. Τη Άρτη, μην το ανοίξουμε μαζί. Α, μαζί θα τα ανοίξουμε Εντάξει, όλοι. δεν πειράζει. Λοιπόν, η Νικολέτα. Λοιπόν, η Νικολέτα από Θεσσαλονίκη, όλα τη Θεσσαλονίκη εδώ στον μπαμπά. Αυτοκολλητάκια μπαλαρίνες. Και γλυκούλικα εδώ ζωάκια, πανέμορφα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. 2 τρελόμπαλες που τις λατρεύω, αυτή του Ναι. baseball τι θέλω. Τι θέλω του baseball. Εγώ την έχω του παίρνω. Κρίμα. Για να δω, εδώ πρέπει να κρύβεται κάποιο δωράκι. Για να δούμε τι έχει μέσα. Βραχιολάκι. Βραχιόλι. Για ποιον είναι? Δεν ξέρω. Wow. Αν σου αρέσει αυτό το ψαράκι βραχιόλι είναι δικό σου. Πολύ όμορφο. Ευχαριστούμε πολύ. Το κρατήσω, είναι φανταστικά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ καλοκαιρινό κιόλας. Αυτό θα είναι δικό μου, ναι, αυτό θα είναι. Αυτό μου. Πολύ ωραίο. Αυτό είναι τέλειο. Αχ, τέλειο. Ναι, είναι φοβερό. Η Νικολέτα έχει κάνει φοβερή δουλειά. Ναι, ευχαριστούμε πάρα πολύ σε όλους σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα δωράκια της είναι 2 αυτό βραχιολάκια για να τα δείτε στο χέρι σας, 2 τρελόμπαλες και αυτοκόλλητα. Τα είδαμε, είναι τέλεια. Αυτό είναι τέλεια. Οπ, μία ζωγραφιά ακόμα εδώ unicorn και σας διαβάζω το γράμμα της. Αγαπημένες μου Αριάδνη και Αρτεμή Νικολέτα και πάω στην 4η τάξη και μένω στη Θεσσαλονίκη. Συγγνώμη που καθυστέρησα. Δεν πειράζει. Please, αν καθυστέρησα, βάλτε μου το γράμμα σε άλλο βίντεο. Δεν πειράζει. Όχι, φυσικά. Όλα. Τα περισσότερα γράμματα θέλουμε να κάνουμε σε αυτό το βίντεο. Τώρα όμως έρχονται πάρα πολλά και προσπαθούμε να βάλουμε όσο περισσότερα γίνεται. Όπως έλεγα, είστε αγαπημένες μου YouTubers. Θα ήθελα πάρα πολύ να σας γνωρίσω από κοντά, οπότε σας περιμένω στη Θεσσαλονίκη. Το αγαπημένο μου βίντεο είναι που τσουγκρίζετε τα αυγά και να δείτε τι θα κάνετε. Ω, ναι, και εμάς. Θαυμάζω πολύ και τους γονείς σας για όλα και κυρίως που σας αφήνουν να έχετε το κανάλι. Θα ήθελα πολύ να έχω κι εγώ ένα κανάλι, αλλά δεν με αφήνουν οι γονείς μου. Ποια είναι η γνώμη σας γι' αυτό? Λοιπόν, η μαμά και ο μπαμπάς αποφασίζει το καλύτερο για το παιδί του και συμφωνώ με ό,τι και να λένε οι γονείς σου. Αυτή είναι η γνώμη μας. Και μου αρέσει σαν τίτλο για καινούργια μας challenge. Challenge. Ποια είναι η γνώμη σας γι' αυτό? Ελπίζω να κρατήσετε το κανάλι σας για πολλά χρόνια. Δυστυχώς δεν μπόρεσα να σας πάρω πολλά δώρα. Δεν χρειάζεται. Η ζωγραφία σου είναι το πιο ωραίο δώρο. Αν κάνετε TikTok, please πείτε μου πώς σας λένε. Λοιπόν, τα κορίτσια κάνουν TikTok μόνο στο δικό μου το κανάλι μέχρι τώρα και πολλά δεν τα έχουμε βγάλει. Τα έχουμε ετοιμάσει, αλλά δεν μας αρέσανε. Όμως θέλουν να κάνουν δικό τους κανάλι και πιθανότατα θα κάνουν TikTok κανάλι. Αυτή πάμε. Cannibal, I'll eat you up. Whenever you tell me I'm pretty, there's no hunger really. I'm really on the fire, get your fingers through my teeth. Ξέρω και λίγο ταράνγκε. Τι λέτε, είναι έτοιμες να τις αφήσω? Μάλλον θα κάνουμε και TikTok κανάλι, οπότε θα τα ανακοινώσουμε. Ευχαριστούμε πολύ Νικολέτα μου. Και τώρα Το τελευταίο. το σούπερ τεράστιο δώρο από την Ευδοκία από τον Τύρναβο. Όταν το πήραμε από το ταχυδρομείο δεν μπορούσαμε να το πιστέψουμε. Και ήρθε η ώρα να το απεγκλωβίσουμε. Πρώτα απ' όλα κοιτάξτε τι τέλεια δουλειά έχει κάνει τη αυτοκολλητάκια. Και τώρα έχουμε τέτοιο. Να, από εδώ. Ο μπαμπάς θα το ανοίξει γιατί αυτό θέλει χειρουργείο. Μπαμπά, εδώ είναι το πιο. Και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν κορίτσια, εγώ θα πάρω τα γλυκά, εσείς πάρτε τα δώρα. Αυτό μου αρέσει κάτι να ανοίξω, θέλω εγώ. Ναι. Έλα μας, θα βοηθήσω. Ανοίγω, δεν με βοηθάς, εγώ ανοίγω μόνη μου. Είναι κάτι πολύ ωραία. Ήξερα, είδατε. Μάνα για τη μαμά. Για τη μαμά είναι καλέ. Αχ, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εντάξει, στα δίνω, ρε παιδιά, τώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ τα μάνα γι' αυτό. Σε αυτό το ροζ φάκελο εγώ βρήκα και το γράμμα, είμαι έτοιμος να το διαβάσω. Τέλεια. Και καραμελίτες εδώ. Να δούμε. Wow. Και αυτοκόλλητα μάλιστα. Σελίδα δείχνε. Μπρος και πίσω. Wow, πόσα πράγματα μας έστειλες. Γιατί, ευχαριστούμε πολύ βέβαια, αλλά γιατί τόσο ωραία πράγματα. Και ταινίες. Ας να τα κράτησες εσύ. Μερκεσάινα. Τι ωραία που είναι. Και Paw Patrol. Wow. Και αυτό το λάκι Πασχαλή.
Πασχαλιάτικο. Άρτη μου λέει, κοίτα μου από την άλλη. Κοίτα με καλά. Για την Αριάδνη. Για την Αριάδνη, για την Άρτεμη. Για την Άρτεμη κάτι. Αυτό είναι για... δεν ξέρω. Ούτε αυτό ξέρω. Θα τα ανοίξω εγώ. Τα του διαβάσματος. Και άλλος ένας φάκελος εδώ. Και πολλές καραμελίτσες. Κορίτσια, υπάρχουν και βραχιολάκια, μπρελό. Όσα παιχνίδια. Και Άρτεμη σου αρέσουν και πασχαλίτσες. Και unicorn. Και λουλούδια. Wow. Υπερπαραγωγής. Και κοχύλιο όμορφο, κορίτσια, δείτε. Καρπουζάκι μου. Καρπουζάκι. Για τις καλύτερες YouTubers στον κόσμο, Αριάδνη και Άρτεμη. Αγαπητές Αριάδνη και Άρτεμη, το όνομά μου είναι Ευδοκία. Πανέμορφο όνομα, παρεπιπτόντως. Πανέμορφο. Και πάω Τετάρτη Δημοτικού σαν την Αριάδνη. Μένω στον Τύρναβο που είναι μια πόλη κοντά στη Λάρισα. Θέλω να σας πω ότι στο Roblox με λένε. Ξέρουμε το όνομά σου τώρα. Θα παίξουμε μαζί. Θα το γράψω σε ένα τέτοιο και θα γράψω. Και αν θέλετε μπορείτε να με κάνετε φίλοι. Είστε τέλειες και θέλω να συναντηθούμε και να έρθετε στον Τύρναβο ή στη Λάρισα. Σας στέλνω αυτό το γράμμα και άλλα πράγματα για να σας πω ότι είστε τέλειες και να συνεχίσετε έτσι και να μην μας δίνετε σημασία στα... και να μην δίνετε σημασία στα κακά σχόλια. Ελπίζω να είστε καλά με την υγεία σας από τον κορονοϊό. Και κάτι ακόμα, θέλω να σας πω ότι όλα σας τα βίντεο είναι τέλεια, μα τα πιο αγαπημένα μου βίντεο είναι με τα slime. Σας αγαπώ πολύ και όταν είχαμε σχολείο μιλούσα για εσάς φίλες μου και έλεγα να σας βάλουν like και να κάνουν εγγραφή. Σας ευχαριστώ πολύ, καρδιά μου. Αυτά, μα θέλω να σας ευχηθώ καλό Πάσχα. Μπορείτε να το ανοίξετε όταν έχει περάσει το Πάσχα, αλλά δεν πειράζει, όντως έτσι συνέβη. Και μένουμε σπίτι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παιδιά, όλα τι τα... υπέροχα δώρα. Πανέμορφα. Δηλαδή είναι κάτι που είναι δικό σας και μας το δίνετε μερικές φορές που δεν χρειάζεται, παιδιά. Αλλά εμείς το εκτιμάμε πάρα πολύ, παιδιά. Πάρα πολύ. Το εκτιμάμε πάρα πολύ. Και το χρόνο σας και τα λεφτά σας που τα στείλετε και την αγάπη σας. Και τον κόπο σας και το ότι ασχοληθήκατε για μας και ότι περάσετε και την ώρα σας που χαλάσετε για να ζωγραφίσετε κάτι και να μας γράψετε. Και τα γράμματα. Τα εκτιμούμε πάρα πολύ, σημαίνουν πάρα πολλά για μας. Σας ευχαριστούμε. Γενικά να σας πω κάτι, αυτή την περίοδο με τον κορονοϊό ήσασταν οι καλύτεροι μας φίλοι. Περιμέναμε τα γράμματά σας και περάσαμε τέλεια. Και Μας βοηθήσατε πάρα πολύ. Και Είμαστε μια τεράστια, πολύ φοβερή παρέα. Παιδιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα αυτά τα πράγματα. Δεν ήταν σημαντικό για τα δώρα. Απλά θέλαμε τα γράμματά σας και τις ζωγραφιές σας. Ευχαριστούμε. Παιδιά, αν σας αρέσει το βιντεάκι μας σήμερα, μην ξέχασετε να μας βάλετε like και να γραφτείτε στα κανάλια Άρτεμη και Αριάδνη Star. Σας στέλνουμε πολλά φιλιά. Θα τα πούμε στο επόμενο μας βίντεο. Γεια σας. Γεια σας. Και για όσους θέλετε να μας στείλετε γράμμα, ταχυδρομική θηρίδα 41073, ταχυδρομικό κώδικα 12201. Αυτά γράψτε μόνο και θα έρθουν τα γράμματά σας κατευθείαν σε εμάς. Και εμείς περιμένουμε και σας στέλνουμε πάρα πολλά φιλιά. Φιλιά, φιλιά, φιλιά. Γεια σας. Να είστε καλά. Γιατί με κλείνεις. Θέλει να φάει τη χαλβαδόπιτα.